Για τι κάνετε, καλά είστε? Πες γεια. Σήμερα θα κάνουμε βιντεάκι που παίζουμε διάφορα παιχνίδια. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe και ένα like. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο παιχνίδι που θα παίξουμε, μαντέψτε ποιο είναι. Knockout. Αχα, knockout. Knockout είναι. Knockout. Ρε τι knockout. Κάνουμε join. Πάντα με αυτό το παιχνίδι θα ξεκινάμε. Έχω 2.000 παγούς. Ξεκίνησε το round. Ναι. Μετά, Ανδρέα, τι λες να πούμε rivals? Τι λες να πούμε rivals μετά? Λοιπόν, παιδιά, θυμάστε το βιντεάκι που έλεγα παίζουμε rivals με το καινούριο μου και το sniper. Και σήμερα θα παίξουμε rivals. Αυτό το έχω δει. Εγώ το έχω δει αυτό, να ξέρεις. Να του κάνεις like. Λοιπόν, ευχαριστώ για τους 43 subscribers. Τώρα έχουμε στόχο τους 50. Χίλια ευχαριστώ. Ναι, έχει και αυτός κανάλι. Αυτός εσύ όνομα. Ναι, έχω κάνει τόσο κοντός και λεπτός. Γιατί δεν τρώω και είμαι πετσί και κόκαλο. Εντάξει, έχω και εγώ κανάλι, έχω 21 subscribers. Ευχαριστώ για το κλιπάκι με τη Λούνα, με τα σχόλια και τις όφωνες. Και εγώ 1000 ευχαριστώ, παιδιά, για το short που πήρε 2.000 προβολές. 1000 ευχαριστώ. Ναι, εγώ έχω πάρει βίντεο, το καλύτερο μου βίντεο είναι με 2.500 109 προβολές. Οκ, καλό. Ναι, είναι με τη Λούνα, το σκυλάκι. Και εγώ έχω σκυλάκι, αλλά είναι στη γιαγιά μου, παιδιά. Καλό short, αξίζει Μαρινό, αξίζει full. Are you sure? Ναι, έχω κάνει Okay. και μεγάλη. Έχω πάρει πάρα πολλές προβολές και κάποια likes. Οκ, θα το κάνω. Οκ. Ειδικά τα σκυλάκια, τους αρέσουν. Έχω και εγώ ένα σκυλάκι που το λένε Κούπερ. Είναι το πιο γλυκό σκυλάκι σε όλο τον κόσμο. Δεν τους σχολιάζουν. Λοιπόν, Ανδρέα, για επόμενο παιχνίδι, τι λες να είναι? Κάτσε. Έχει μπει στο τέτοιο, στο knockout, ένα hot potato, να το παίξουμε λίγο. Και το content. Εγώ το έχω παίξει. Αυτό το hot potato. Δεν ψήφισαν πολύ το hot potato. Έλα ρε φίλε. Ωραία, με αυτό το χάλια round, δεν πάμε στο επόμενο. Ναι, πάμε στο επόμενο παιχνίδι και παίζουμε άλλο το hot potatoes. Τέλος πάντων, οι πατάτες μου αρέσουν εμένα. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Εγώ θα παιδιά για να πάρει πιο πολλά σχόλια. Καταλαβαίνω. Ναι. Κάνε καμιά ερώτηση, ξέρω εγώ. Θα σου πω κι εγώ μια ερώτηση.
Αυτό θα το δούμε στα comments, αλλά εγώ προτιμώ το φέρτο. Λοιπόν, σας έχω κι εγώ μια ερώτηση. Θέλετε να κάνω βίντεο με το σκυλί μου ή στείλε Brainord? Αυτό θα το απαντήσετε στα comments. Έλα ρε, μπες. Ναι, τώρα. Περιμένουμε να μπει και ο άλλος. Δεν λέμε ονόματα. Εγώ μπήκα τώρα. Πάντως το είπες και εσύ πριν. Είπες 10.000 φορές το όνομά μου. Τι εννοείς? Ανδρέα, πάμε ένα Βιέννα. Εγώ δεν θα ανακοινώσω το δικό σου. Ματίνο Μαρίνο. Και σένα σε λένε Αντέα Ρένα. Λοιπόν, τι μαπάκι πάμε? Τι μαπάκι? Ρένα. Καλά, θα δεις που θα σε σκοτώσω με την πρώτη. Δεν μαλώνουμε, έχω την άκρη. Όντως. Εγώ πάρει τον Άι. Εντάξει. Κι εγώ ξέχασα να το πω, πήρα σνάιπερ. Α, όχι, το έχω μάθει. Από χθες παίζαμε ρε. Ναι. Είναι πάντως πότε θα με κάνουν δύο YouTubers να κάνουν βίντεο μαζί, οπότε αξίζει. Και πιο πολλούς followers. Τι λέω, προβολές. Ρε, νόμιζα ότι κάναμε βίντεο στο Instagram. Okay, anyways. Είσαι YouTuber ή Instagrammer τελικά? YouTuber, εγώ μπερδεύτηκα. Followers, προβολές, το ίδιο είναι. Ρε, σταμάτα να κουνιέσαι. Σταμάτα να κουνιέσαι, ρε. Εγώ σνάιπερ. Το πιο σπαστικό όπλο σε όλο το γκάσμα. Ο Sniper, νομίζω το bow είναι. Το σνάιπερ είναι το πιο σπαμέρικο όπλο. Γι' αυτό το πήρα. Γι' αυτό με λένε Ματίνο Σπονορά. Μαρίνο, Τι, πρώτη φορά βίντεο με φωνή επίσης. όντως. Δεν ξανακάνω. Εμένα είναι η δεύτερη. Όσκα. Λοιπόν, το παίζεις με shotgun, θα το παίξω και με shotgun. Ναι, εγώ μόνο το και Knife. Δεν θα με σκοτώσει. Γιατί είμαι τόσο κακός με το Sniper. 2-2! Ισοπαλία. Πάμε λίγο. Πάμε, το έχουμε. Το έχουμε. Ναι, και εγώ είμαι καλό με το shotgun. Έλα ρε, με πόσα κλειδιά πήρες το Μολτόβο αυτό? Δεν θυμάμαι, με ξέρεις. What the fuck? Είναι από τα πρώτα μου όπλα αυτό, οπότε όπως και το shotgun, αλλά θυμάμαι πως επειδή ήταν τα πρώτα μου όπλα. Το πρώτο σου απλάς. Το πρώτο όπλα που αγόρασε εννοώ. Εμένα ήταν η μπαζούκα. Βασικά, εμένα ήταν το Gun-Table. Αυτό ήταν το Gun-Table. Τι είναι? Να ξέρεις, μου έχουν, νομίζω, έχω δει πολλούς μαζί με το chain. Το ανισοτρίωνο. Αχα, και εγώ έχω δει. Και πάρε και μια μπαζούκα. Ένας είναι ένα δώρο μπαζούκα. Είναι σπαστικό. Το Jason είναι. Λένε πως είναι σπαστικό. Είναι πολύ σπαστικό απλό. Ξέρω. Λοιπόν, ισοπαλία, τι θα γίνει, θα πηγαίνουμε 3-4, 4-4. Αχ, yes, Μαρίνο, σε λίγο καιρό θα κάνουμε και βίντεο με μούρες. Αυτό τώρα θα γίνει όταν μεγαλώσει. Να ξέρεις, ακόμα, ρε φίλε, εμείς λέμε από τώρα ονόματα, ενώ αλεκούν. Δεν είναι... Τώρα που πήγαμε να δούμε το event τους, έγιναν... Το μάθαμε ότι το λένε Αλέξανδρο, τον αλεκούν. Αφού φαίνεται ότι το λένε Αλέξανδρο. Εντάξει όμως, ρε φίλε.
Ξαφνικός θάνατος. Δεν θα σχολιάσω τι ακούω. Όχι, τίποτα. Πάμε rematch γιατί μου κόλλαγε. Ναι. Αλλιώς θα πω στους αυτούς που βλέπουν τι ακούω. Δεν το λέω. Πάμε αρένα. Λοιπόν, παιδιά, μη σχολιάζετε τι άκουγα πριν. I hear a baby cry. I hear a baby cry. I hear a baby then cry. Κατάλαβα. Ρε, ξέρεις τι ακούω. I hear a baby cry. Μπρο, γιατί πριν άκουγα ένα μωρό να κλαίει. What the fuck, you're so cringe. Έχω το πιο σπαμέρικος απλάς. Όμως να ξέρεις, αυτό που κάνεις δεν είναι ωραίο. Δεν βαίνεις σε Spider-Man. Μ' αρέσει ο Spider-Man. Spider-Man. Ρε, τι σου έκανα. Τελικά είμαι παλιός με το Snapper. Ναι, σίγουρα το πήρα. Όταν πήρα 20 ευρώ gift card, Robux, τότε το πήρα. Ναι, με gift card Robux πήρα κάτι 90 κλειδιά. Δεν το πήρες με την αξία στα 70 κλειδιά. Κλέφτη. Δεν είναι κλέφτης. Καλά τα πω για την αρένα. Όντως. Έχω το πιο σπαμερικό όπλο. Μπρο, μια φορά είχα νικήσει έναν που ήταν 100 κάτι level και τον κέρδισα. Εγώ ήμουν 4-5 και έχασα. Από ένα που ήταν 250 level. Εντάξει, τώρα μας είπες υπερβολικά. Δεν γίνεται τόσο πολλά, ρε. Εντάξει, αυτή είναι μπρο γιατί το παίζουνε... Shit, bro, shit. Type shit. Δηλαδή κατευθείαν όταν ξεκινήσατε, πέθανες. Δηλαδή με... Εγώ είμαι level 61. Κάτι ξεκλείδωσε στο pass. Όντως. Λοιπόν, θέλεις μετά να μπούμε στη Λεμπρένουλ και να δείξουμε τις βάσεις μας. Σίγουρα. Θα μου πάρεις κάτι, please, θα μου πάρεις. Ναι, και θα κάνω και βίντεο τα κοτσούζι. Κάτσε. Ναι, μπορεί να μπω κι εγώ μαζί σου. Ναι, θα γίνεις 12 καλέ. Και θα μπω κατά τις 11.30 ή δεν θα με έχει πάρει ο ύπνος.
Λοιπόν, Εγώ θα κάνω και ένα με φωνή κιόλας. Οπότε κι εγώ με φωνή. Θες να μιλάμε και να... καλύτερα στο σερβερ. Μην πεις καλύτερα στο σερβερ μου, εντάξει. Καλά, θα το κλειδώσω να μπαίνω μόνο εγώ. Έλα, Ανδρέα. Ναι, έτσι, τι λες ρε. Τι λες ρε. Και το κλειδώ να μένεις μόνο εσύ. Ναι, άμα μπει κάποιος άλλος. Όντως, είσαι ξένος φίλους. Ένας είναι 107 level. Ωραία, πάμε. Πάμε στα σπαστάρια. 2 βίες. Λοιπόν, shooting range. Shooting range. Shooting range. Μπήκαρα ένα. Ήθελα μπήκαρα ένα εγώ, αλλά δεν. Εντάξει, εγώ είμαι πολύ καλό σε όλες τις αρένες. Εγώ θα πάρω το τέτοιο. Ποιο? Θα πάρω το απλό όπλο γιατί, ναι, κατάλαβες. Ρε, εδώ είναι για σνάιπερ. Πας καλά, είναι για σνάιπερ. Δεν έχω σνάιπερ. Ούτε το shotgun δεν θα βοηθήσει σε κάτι. Θα βοηθήσει. Έφαγα έναν με το σνάιπερ. Είμαι τόσο καλός. Έφαγα έναν. Έχω γίνει toxic με το σνάιπερ. Οκ, μπράβο. Αυτός ο 107 level έχει σνάιπερ, να το ξέρεις, το λέω. Όπα ρε, ποιος τόλμησε, ποιος τόλμησε, εσύ με την μπαζούκα ρε. Όχι, η μπαζούκα. Η μπαζούκα είναι το πιο... Έχω βάλει και εγώ την μπαζούκα ρε, είμαι χαζός. Ρε, είναι το πιο χαζό όπλο η μπαζούκα. Όντως, γιατί δεν κάνει τίποτα. Στην αρένα ειδικά. Του κάνα headshot. Δεν με είχε πάρει χαμπάρι. Α, καλά, έπεσε κάτω. Με Dead. ξέρεις, δεν είμαι και τόσο καλό με τα σήκω. Νάτος. Με σκότωσε ρε. Πίσω σου. Προσπαθεί με το μαχαίρι. Άντε, γεια. Με μένα. Να βάλω shotgun. Νομίζω πρέπει να βάλω shotgun επειδή είμαστε πολλά. Όντως. Ρε, με μένα ποτέ μην μπλέκεις. Γιατί είμαι σναϊπεράς τοξικάς. Οκ, άμα το λες εσύ. Να περάσω. Όχι, δεν πετάω μόνο το. Πέθανα. Ρε, δεν γίνεται ένας που να είναι 38 level να έχει σνάιπερ. Μπόμπουξ. Μπράβο ρε Ανδρέα, μπράβο. Έμεινε μόνο η άλλη ομάδα. Έχουν πεθάνει οι άλλοι δύο. Ναι. Είσαι μόνο εσύ ο Είμαι εγώ με την άλλη ομάδα. Ναι. Εντάξει, θα κρυφτώ μόνο, εντάξει. Δεν θα πάω για επίθεση. Θα πάω για κρυφτό. Ναι, όντως. Δεν είμαι κρυφτό. Δεν γίνεται να είναι 38 level και να είναι τόσο καλός παίκτης όμως. Ο Μπόμπαξ. Ο Ρόμπαξ. Ο άλλος τι level είναι. Λοιπόν, παίζουμε με Έβαλα το πιο σπαμερικό όπλο. Έχω και knife. Φα! Με παράτησε. Κάνει λίγο damage σε κάποιον. Στο πίσω σου. Αυτός. Δεν πεθάνεις. Γάμο. Κάνουμε βίντεο ρε, μας βλέπουν μικρά παιδάκια. Σιγά, αφού δεν το κάνω να μην είναι ειδικό για παιδιά. Ξέρεις τι. Οπότε ποιος θα το βλέπει το βίντεο. Γιατί τα gaming βίντεο τα βλέπουν τα παιδάκια. Α, ναι, συγγνώμη. Να το κόψεις. Συγγνώμη ρε πεντάχρονο. Εννοούσα συγγνώμη ρε παιδάκια. Που το είπα. Απλώς μην το πείτε στη μάνα σας. Ρε, πείτε τους φίλους σας. Ναι, είναι καλή λέξη αυτή. Τον έρχεται πίσω από το map. Είναι καλή λέξη αυτή που είπα. Σημαίνει... Θα σκοτώσουν το level 108. Θα σκοτώσουν το full καλό level. Έλα, πάμε. Το έκανα headshot. Του έκανα headshot. Εγώ του κόψω δάμα. Θα νικήσουμε. Πάμε έτσι. Ξέρεις, είσαι ο πρώτος από όλους. Ανδρέα, συγγνώμη που το λέω, αλλά κατά λάθος έκοψα το βίντεο. Τι εννοείς.
Κατά λάθος πάτησα αυτό που είναι για να τελειώσει το βίντεο. Τόση ώρα δεν γράφαμε. Τώρα κατά λάθος το πάτησα. Γράψε, θέλετε και part 2 και συνέχισε τώρα, εντάξει. Βασικά θα κάνουμε καινούριο. Ούτε ένα 2 δεν είπαμε. Ούτως ή άλλως Έλα, εντάξει, εκείνο το. δεν με αφήνει. Εντάξει, τώρα δεν πειράζει. Όχι, τόση ώρα τραβάμε ρε. Συγγνώμη παιδιά, απλώς εγώ δεν έβλεπα εκεί την κάμερα, δεν έβλεπα. Γιατί νόμιζα ότι είχα κλείσει. Και καταλαβαίνετε, ατυχήματα συμβαίνουν. Οπότε δεν κλείσαμε. Έλα, ρε. Εγώ θα έλεγα κάνε part 2. Ρε, πλάκα σου έκανα. Τόση ώρα πλάκα σου έκανα. Πλάκα σου. Χάσουμε όμως. Εντάξει, τσίλα ρε. Τσίλα ρε. Ρε, πρέπει να θα χρησιμοποιήσω μόνο μαχαιράκι, πάμε. Τι μαχαίρι. Μαχαίρι, έχω μαχαίρι. Τραγκέρις. Ρε, πώς με έφα... Ια. Άια. Ρε, εγώ θέλω να είναι και εσύ. Όχι αυτό. Σνάιπερ αυτός. Θέλω να είναι και εσύ αυτός το 107 level. Γιατί, όμως γιατί επειδή δεν θα προχωρήσουν πάρα πολύ ψηλά οι άλλοι. Πώς το έχει, ο άλλος έχει ζητήσει για γιούτι. Ρε, πώς πέθανε έτσι. Ο άλλος... Πρέπει να συνεργαστούμε με τον 107. Άνταμ 10-20. Εγώ είμαι με τον 107 level, τον Άνταμ. Δεν είναι αυτός ο... Ναι. Έλα, τον έχεις ήδη. Ναι, μπράβο. Τελευταίο δευτερόλεπτο ρε. Ια. Θα συνεργαστούμε με τον Άνταμ για να νικήσουμε. Γιατί θέλω να νικήσουμε σίγουρα είναι τα δίχρονα. Σωστά. Ρε, άμα είναι Έλληνες, θα πούνε «Ω, μαμά, μπήκαμε σε βίντεο». Ρε, δεν γίνεται αυτό το 38 level να είναι... Το ξέρεις ότι ακόμα τραβάω βίντεο. Το ξέρω. Μη λες δίχρονα, γιατί το βλέπουν και αυτά τα παιδιά που είναι 1 χρονών. Τι? Πλάκα. Η μαμά λογικά δεν θα τους αφήνει καν να βλέπουν βίντεο με όπλα. Δεν πειράζει να μάθουν κάτι για το μέλλον. Δεν έγινε και κάτι. Στο μέλλον δεν θα υπάρχει το Roblox. Θα υπάρχει. Θα παίζουμε όλοι Fortnite και Minecraft, όπως στις παλιές ωραίες χρονιές. Θα υπάρχει ρε. Ξέρεις, έκανα στον I Love, το έκανα στον I Love 75 damage. Μπρο, είναι 2vs2, είναι 2vs2. 2v2. Όχι, 2v1. Πέθανε ο ένας. Πού είναι ο άλλος? Δεν μπορώ να δω. Έπεσα. Δεν πειράζει. My grandma hit by a bazooka. Trick shot. Ρε, έχει σπαστικό όπλο. Ρε, η μπαζούκα είναι το πιο σπαστικό όπλο. Γιατί δεν μου λες το να τη βάλω. Εγώ δεν τη βάζω επειδή δεν μ' αρέσει. Ναι, όμως κάνει πολλά Είναι οι damage. άλλοι 4. Είναι οι άλλοι 4. Άντε, γεια. Να τους φτάσουμε, ρε. Με μένα 2vs2 είναι ρε, κοίτα. Πρέπει να τους φτάσουμε. Τους άλλους. Ρε, μου κολλάει φούλα επειδή έβαζες speed. Οπ, τι έγινε. Πίσω σου, πίσω σου.
kill. Όχι dead. Τρέχα. Dead. Σώθος. Ωραία. Ο άλλος πού είναι? Ο άλλος πάει συνέχεια σόκι πάνω. Πάει κάπου ψηλά για να μην τον βλέπουμε. Ναι, αλλά το βλέπουμε, επειδή πάμε και εμείς ψηλά, έτσι. Μη μας κάνει σνάιπεριά όμως. Είναι σνάιπερας αυτό, σνάιπερας. Σνάιπερ. Άρε, τόση ώρα πίσω μου ήταν. Όντως. Ναι ρε. Ρε, έπεσα κάτω από το map ρε. Άδικο. Κι εγώ είχα πέσει. Πού είναι? Εκεί είναι. Να το συμμαζέψεις, ναι. Ναι. Πέσε. Δεν έχω σκούπα. Ναι, βάρε τον. Μπράβο ρε άντρε. Λοιπόν, τελικός, το match point. Ξαφνικός θάνατος. Πάμε. Το έχουμε. Στο 38 εσύ και εγώ. Τι κάνω το κουκάκι πίσω μου? Και αυτό με ενοχλούσε. Ρε πώς! Ρε, ο άλλος έχει κερδίσει 22 φορές συνεχόμενα. Όντως. Ο άλλος. Λες να μπούμε στη Lebrainord να δείξουμε στα παιδιά τις βάσεις μας. Μόνο μη με κλέψεις. Οκ. Άμα θυμάστε παιδιά που είχα κάνει κι εγώ ένα βίντεο παλιότερα με τη βάση μου, τώρα έχει αλλάξει. Και η δικιά μου έχει αλλάξει. Παιδιά, Είναι το τρέι του κόσμου, ναι. παιδιά, έχω τα καλύτερα Brainlords. Ναι, περίμενε. Θέλω να δω. Ρε, έχεις κυκλετήρα. Πες, παρακαλώ, πες. Δεν ξέρω. Παιδιά, είμαι ο καλύτερος στο Brainlord. Περίμενε. Μπες στο σερβερ μου. Δεν είσαι ο καλύτερος, εντάξει, δεν είσαι. Εγώ είμαι καλύτερος, έχω καλύτερα brain rot. Νομίζεις, μικρέ Ανδρέα? Πήρες όχι πάλι, ρε. Πήρες πάλι από το Ελντοράντο. Όχι. Πότε. Για να δούμε τη δικιά σου βάση. Don't steal me, my friend. Δεν θα σε κλέψω. 6-7. Αχα. Λοιπόν, παιδιά, η καλύτερη βάση. Έχω ένα 6-7. 6-7 από ό,τι βλέπετε. Αχα. Έχω εδώ ένα Grapus Medusi, ένα πολύ Eliminate Brainlord το Los Spaghettis, ένα σπαγκέτι τουαλέτη, ένα τσικλετέρο μπισικλετερίνα. Αυτά. Ποιο? Πόσα λεπτά το δευτερόλεπτο βγάζεις? Το σπαγκέτι τουαλέτη βγάζει... Ότι όλη σου η βάση μαζί, όχι στους φρένους σου, ποιος είναι πρώτος? Άσο leaderboard. Με τους φίλους. Μου δείχνει εσένα. Με πόσο δευτερόλεπτο? 73,64 billion. Εμένα μου δίνει πως 27,66 billion το δευτερόλεπτο. Εμένα. Ναι. Ναι, όμως και πάλι έχω eliminate. Για να δούμε. Μπρο, περίμενε. Ανδρέα, σου έχω μια ερώτηση. Ναι. Τι κάνεις trade για το tank teletank? Τι να κάνω? Γιατί το θες? Το θέλω. Το κάνεις trade για το σπαγκέτι? Δίνει περισσότερα. Όχι. Δεν με νοιάζει. Για το Los Spaghettis? Ναι. Για το Los Spaghettis εγώ θα ήθελα. Δηλαδή δεν είναι δίκαιο το να δίνει million και το άλλο πρέπει να δίνει billion. Δεν είναι δίκαιο. Εσύ ρώτησες όμως και εγώ σου απάντησα. Έχω φτάσει 3 κουαντήλιον, δεν μπορώ. Εγώ είμαι 5 quad. Λοιπόν. Ρε, έχω φτάσει 3 κουαντήλιον και δεν έχω κάνει ακόμα το repair με το τσικλετήρα.
Γιατί τι άλλο χρειάζεσαι. Και κριτάγερα. Ανδρέα, τι κάνεις ρε για το 6-7? 9,3 μη. Αρκαντοπούς Diamond. 7,5 εκατομμύρια. Να, βασικά δεν θέλω να κάνω trade. Λοιπόν, θα πάω. Σήκωτε, έχω μια κυρία γιαγιά. Και 557 εκατομμύρια. Ρε, ο AD της ακούω. Γιατί τον έβαλε στο fuse. Πάμε να δούμε. Θα κάνω λίγο γκάντζα στη trade. αφού δεν κάνει live. Το ξέρω. Μια φορά στο Taco Tuesday τον είχα δει. Γκάντζα 10-19. Λοιπόν, εγώ λέω. Αλλά υπάρχει. Εγώ παιδιά λέω να... Λοιπόν... Τι βάζει άμα σου βάλω. Γιατί κάνεις cancel. Γιατί τώρα πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Λοιπόν, αντίο παιδιά, ευχαριστούμε που το είδατε πολύ. Να μην ξεχάσετε το subscribe και το like. Okay, adios, see ya.